Έλα εδώ, Ρεξ. Ρεξ. Έλα εδώ. Τα απόκαλα τι τα έκανε. Για δεν μπορεί να τα κάνει τα απόκαλα. Έλα, κάτσε κάτω. Κάτσε κάτω να σε δω τι μουρή. Τι μουρή είναι αυτή, τι μουρή είναι αυτή. Έλα, εδώ. Έλα, μπέμπα. Έλα, μπέμπα. Μάτια μου. Μη κουνιέσαι, στοπ. Στοπ. Τι? Δαγκώνει. Τι είναι βίντεο? Βίντεο. Βίντεο βγάζει. Στο τρελό. Ήθελα αυτό να πηδήξει. Όπα. Οπ. Το τρελό. Ντογκ το κεφάλι. Κοίτα και κυρία. Σήκωσε την πάνω να πάρω την κελίτσα. Κελίτσα. Τα μωρά. Τα μωρά. Αυτή είναι έτοιμη, Γιώργο. Και το πανί δεν το βγάλει.